Γεια σας. Στο πρώτο μέρος της παρουσίασης είδαμε πως μία στιγμή πριν την απόλυτη καταστροφή μπορεί να εμφανιστεί η ευκαιρία που θα αλλάξει τη ζωή μας για πάντα. Πριν περάσουμε στο κυρίως θέμα, θέλω να σε ενημερώσω ότι για πάρα πολύ λίγα άτομα θα υπάρχουν κάποια μπόνους, τα οποία θα δούμε αναλυτικά στο τέταρτο βίντεο της παρουσίασης. Σε αυτό το σημείο θέλω να σου πω πως μετά από 2 χρόνια σοβαρής και πολύωρης εργασίας πάνω στο Internet Marketing, γνωρίζω στρατηγικές που θα τις διδάξω και σε εσένα, αρκεί να έχεις πάρει την απόφαση να αλλάξεις τη ζωή σου. Στρατηγικές και γνώσεις που ξόδεψα πραγματικά αμέτρητες ώρες για να μάθω, να πειραματιστώ με αυτές και να τις εφαρμόσω σωστά, αλλάζοντας εντυπωσιακά τα αποτελέσματά μου. Γνώσεις που για να τις αποκτήσει κάποιος πρέπει να δαπανίσει χιλιάδες ευρώ σε σεμινάρια και βιβλία. Τι θα χρειαστώ από εσένα? Πρώτον, να το έχεις πάρει απόφαση. Η αποφασιστικότητα ότι θα πετύχουμε είναι το μόνο ισχυρό κίνητρο που μπορεί να μας κρατήσει όρθιους και εστιασμένους στο στόχο μας, ό,τι εμπόδιο και να παρουσιαστεί μπροστά μας. Δεύτερον, να έχεις σοβαρή διάθεση για δουλειά. Αν θυμάσαι από το πρώτο βίντεο, εργαζόμουν 12 με 14 ώρες την ημέρα για να πλουτίζουν άλλοι. Πιστεύω ότι πολύ πιθανόν και εσύ να εργάζεσαι σκληρά πολλές ώρες την ημέρα και να έχεις πενιχρές απολαβές. Μαζί θα εργαζόμαστε πολύ λιγότερες ώρες και θα εργαζόμαστε για τον εαυτό μας και όχι για να πλουτίζει κάποιος άλλος από το δικό μας κόπο. Τρίτον, θα χρειαστεί να έχεις υπομονή και επιμονή. Η επιτυχία είναι παράγοντας πολλών συνιστοσών. Πρέπει να γίνουν συγκεκριμένα βήματα για να έρθει και να είναι μόνιμη. Πρέπει να είμαστε σταθεροί στην πορεία μας και να έχουμε υπομονή. Με την εργασία που σου προτείνω, θα εργάζεσαι από την άνηση του σπιτιού σου κοντά στα αγαπημένα σου πρόσωπα. Θα εργάζεσαι από τον υπολογιστή σου μέσω ίντερνετ. Δεν θα χρειάζεται να πουλάς απολύτως τίποτα σε ξένους, φίλους ή συγγενείς. Δεν θα έχεις κανένα ρίσκο. Τα αποτελέσματά σου είναι 100% εγγυημένα. Η εταιρεία που θα σου παρουσιάσω δεν έχει καμία σχέση με MLM, με πυραμιδικά συστήματα, με Forex, με PTC sites, με έρευνες, με οποιαδήποτε δραστηριότητα που έχει να κάνει με τζόγο. Είναι απολύτως νόμιμη και έντιμη. Με αυτόν τον τρόπο εργασίας θα αποκτήσεις οικονομική ανεξαρτησία. Θα αποκτήσεις περισσότερο ελεύθερο χρόνο για να απολαμβάνεις εκείνα που έχεις στερηθεί όλα αυτά τα χρόνια. Δεν θα έχεις πίεση και άγχος. Θα είσαι αφεντικό του εαυτού σου. Δεν θα εξαρτάσαι από πιθανές υποτιμήσεις κανενός νομίσματος ή από την οικονομική κατάσταση οποιασδήποτε χώρας. Αυτό το σύστημα δούλεψε για τον ξάδερφό μου και για χιλιάδες άλλους ανθρώπους σε όλο τον κόσμο. Έτσι λοιπόν είμαι σίγουρος ότι θα δουλέψει και για εσένα. Γιατί είναι απλό στην κατανόηση, δεν χρειάζεται γνώσεις πανεπιστημίου για να το μάθεις. Και δεύτερον, δεν χρειάζεται να έχεις πτυχίο στους υπολογιστές. Για να καταφέρουμε το αποτέλεσμα που επιθυμούμε, θα χρησιμοποιήσουμε το bonus πρόγραμμα της εταιρείας mGoldex, για το οποίο θα μιλήσουμε στο επόμενο βίντεο, και την τεράστια διάδοση του ίντερνετ. Για τη δυναμική που έχει αναπτύξει το ίντερνετ δεν χρειάζεται να αναφέρω πολλά πράγματα. Αρκεί μόνο να σου πω ότι αυτή τη στιγμή που μιλάμε, το 54% των Ελλήνων έχει στο σπίτι του ίντερνετ, περίπου 6 εκατομμύρια άνθρωποι. Άρα αντιλαμβάνεσαι ότι με αυτό το μέσο μπορείς να έχεις καλεσμένους στο site σου άτομα από ολόκληρη την Ελλάδα, έχοντας τη χαρά να είναι αυτοί που θα έρθουν σε επαφή μαζί σου και όχι εσύ με αυτούς. Στο τρίτο βίντεο θα δεις την παρουσίαση της εταιρείας mGoldex
και το bonus πρόγραμμά της που θα εκμεταλλευτούμε για να δημιουργήσουμε άμεσο και νόμιμο εισόδημα. Στο τέταρτο μέρος θα σου παρουσιάσω τα bonus που σου υποσχέθηκα και πολλές αποδείξεις πληρωμής από την M-Goldex στα μέλη της ομάδας μας. Ευχαριστώ πολύ για το χρόνο σας, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.